Και μετά την ενωτική πρωτοβουλία να πάμε στο συνδυασμό ανανέωση και δημιουργία, όπου και αυτός είναι ένας νέος συνδυασμός για το Δήμο Ναυπακτίας, με υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Γιώργο Γούλα. Η ανανέωση και δημιουργία στην πλειοψηφία της απαρτίζεται από νέα άτομα που για πρώτη φορά θέλησαν να ασχοληθούν με τα κοινά. Ο κύριος Γιάννης Δεοσάνης είναι ένας έμπειρος αυτοδιοικητικός, αφού είχε διατελέσει για πολλά χρόνια πρόεδρος σε κοινότητα του πρώην Δήμου Ναυπάκτου, είχε διατελέσει δήμαρχος και δημοτικός σύμβουλος. Ένας άνθρωπος λοιπόν με αρκετά μεγάλη εμπειρία της αυτοδιοίκησης, τώρα είναι δημοτικός σύμβουλος με την ανανέωση και δημιουργία και μας είπε παρακάτω. Κύριε Ντεοσάνη, είστε ένα έμπειρο άτομο της αυτοδιοίκησης, αφού έχετε διατελέσει για πολλά χρόνια πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Κάλας, του τότε Δήμου Ναυπάκτου. Έχετε διατελέσει για μια τετραετία δήμαρχος Ναυπάκτου επί Καποδίστρια και μετέπειτα για ένα χρονικό διάστημα είσαστε δημοτικός σύμβουλος. Πρόκειται για μια αρκετά μεγάλη εμπειρία στην αυτοδιοίκηση. Για αυτή την εκλογική αναμέτρηση της 18ης Μαΐου δώσατε τη σκητάλη του υποψηφίου δημάρχου σε ένα νέο άνθρωπο, στο Γιώργο το Γούλα, που εσείς πιστέψατε ότι δίνοντας τη σκητάλη σε αυτό το νέο άτομο θα υπάρξει ένα καλύτερο αύριο όσον αφορά την πορεία του συνδυασμού. Μας έχετε μιλήσει στο παρελθόν για αυτή σας την κίνηση, θα θέλαμε όμως πολύ επιγραμματικά να μας επαναλάβετε για ποιο λόγο κάνατε αυτή την κίνηση. Ναι, όπως είπατε και εσείς, έχω ασχοληθεί με την τοπική αυτοδιοίκηση για πολλές τετραετίες. Αυτή τη φορά θα πρέπει να σας πω, μετά από αυτή την κατάσταση που επικρατεί τα τελευταία χρόνια στο Δήμο μας, κάποια αδράνεια δηλαδή, μπορώ να το πω έτσι ξεκάθαρα, και αδιαφορία από την Δημοτική Αρχή, έκανα μια προσπάθεια να γίνει ένα καλό σχήμα για αυτές τις εκλογές που θα είναι και πενταετία πλέον η νέα Δημοτική Αρχή. Δεν ήταν αυτός σκοπός μου να ξαναείμαι εγώ ο δήμαρχος. Η προσπάθεια λοιπόν που έκανα έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Τελικά, μετά από πρότασή μου, ο Γιώργος ο Γούλας, τον οποίο είχα για πολλά χρόνια συνεργάτη και αντιδήμαρχο επιθυτείας μου ως δήμαρχος Ναυπάκτου, ο Γιώργος ο Γούλας λοιπόν θεωρώ ότι είναι η καλύτερη επιλογή να είναι υποψήφιος δήμαρχος Ναυπακτίας, πλαισιωμένος φυσικά από καλούς συνεργάτες και εμένα βέβαια προσωπικά, γιατί όπως ξέρετε θα είμαι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, αλλά και από πολλά νέα παιδιά. Είναι μάλλον το επόμενό μου ερώτημα. Ο συνδυασμός, ο οποίος ονομάζεται Ανανέωση και Δημιουργία, με επικεφαλής, όπως είπαμε νωρίτερα, τον υποψήφιο δήμαρχο Γιώργο Γούλα, απαρτίζεται και είναι στελεχωμένος στο γενικό του πλαίσιο με νέα άτομα που τα περισσότερα για πρώτη φορά θέλησαν να ασχοληθούν με τα κοινά. Πιστεύετε ότι είναι ένα από τα θετικά στοιχεία που μπορούν να συμβάλλουν στην διεκδίκηση της νίκης? Είπαμε ότι ο συνδυασμός μας θα ανανεωθεί σε ένα μεγάλο ποσοστό. Και αυτό που αποφασίσαμε το κάνουμε και πράξη. Πράγματι, σχεδόν το 80% των υποψηφίων είναι και νέα παιδιά, αλλά και γενικά νέες υποψηφιότητες. Θεωρώ ότι θα πρέπει εμείς να δίνουμε βήμα στα νέα παιδιά, σε νέα πρόσωπα. Πρέπει να ανανεώνεται το πολιτικό προσωπικό και μαζί με εμάς κάποιους έμπειρους, το 20%, μπορούμε έτσι και οι δύο περιπτώσεις να αποτελέσουμε ένα πολύ καλό σύνολο
για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις του Δήμου. Είναι γεγονός και δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς, κύριε Νταουσάνη, ότι επί των ημερών σας έγιναν αρκετά έργα στον τότε Δήμο Ναυπάκτου. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς οραματίζεστε τον αυριανό Δήμο Ναυπακτίας αν εκλεγεί η παράταξή σας και ποιες είναι οι δεσμεύσεις του συνδυασμού σας απέναντι στον Ναυπάκτιο Δημότη, ή μάλλον να το διορθώσω, στο Δημότη της Ναυπακτίας. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε μία απλή διαχείριση στο Δήμο Ναυπακτίας. Εμείς θέλουμε να λειτουργήσουμε, θα το πω αυτό πραγματικά, σαν μια μικρή τοπική κυβέρνηση. Θα δώσουμε βαρύτητα πέρα από την καθημερινότητα, βεβαίως, που σημαίνει ότι θα πρέπει να έχουμε μια πόλη καθαρή και γενικά όλα τα χωριά μας καθαρά, συντήρηση του οδικού δικτύου, γιατί είναι σε άθλια κατάσταση σήμερα και ο κάθε δημότης σπάει το αυτοκίνητό του, προστασία στο περιβάλλον, καλές υπηρεσίες στον πολίτη και αν θέλετε με μικρότερα κόστη στα δημοτικά τέλη και ιδιαίτερα στο νερό που είναι και το πιο πολύτιμο αγαθό στον άνθρωπο. Όμως πέρα από αυτά που σας αναφέρω που αφορούν την καθημερινότητα, ο μεγάλος μας στόχος είναι, όπως σας είπα, να λειτουργήσουμε σαν μια μικρή τοπική κυβέρνηση και να δούμε κυρίως την ανάπτυξη του τόπου με έργα υποδομής, αλλά και κυρίως να δούμε την τοπική οικονομική ανάπτυξη. Θα πρέπει να δώσουμε μεγάλη βαρύτητα φυσικά και στον τουρισμό, που αν θέλετε είναι η βαριά μας βιομηχανία, αλλά όμως και στην παραγωγή. Ο Δήμος πλέον, και πάλι σας λέω, δεν πρέπει να κάνει μία απλή διαχείριση. Πρέπει να δει και τα θέματα που αφορούν την παραγωγή, τον αγρότη δηλαδή, πρέπει να δει και τα θέματα κτηνοτροφίας. Πρέπει να ασχοληθούμε με αυτά τα μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχουμε ως Δήμος Ναυπακτίας και να τα αξιοποιήσουμε ώστε να αναπτύξουμε την τοπική οικονομία. Με λίγα λόγια θα μπορούσα να σας πω αυτό που θα θέλαμε εμείς, να έχουμε μια αυτοδυναμία σαν Δήμος και να δούμε βεβαίως μέσα από αυτές τις δράσεις που σας λέω, να δούμε και το πώς θα μειώσουμε την ανεργία. Είναι μεγάλο θέμα η ανεργία. Ειλικρινά δεν μπορώ να βλέπω και να ακούω εδώ νέους συμπολίτες μας, νέα παιδιά, να φεύγουν από τον τόπο μας. Αυτό μου ραγίζει πραγματικά την καρδιά. Πρέπει λοιπόν ο Δήμος να δει πλέον διαφορετικά τα πράγματα. Ξέρετε κάτι, κυρία Μίσου, 325 δήμοι είμαστε σε όλη την Ελλάδα. Άρα λοιπόν εμείς οι δήμοι, που είμαστε λίγοι δήμοι, έτσι, πρέπει πλέον να καταλάβουμε ότι πρέπει να αναλάβουμε τα ενία και σε ό,τι αφορά την τοπική ανάπτυξη. Πρέπει να δώσουμε λύσεις εμείς τοπικά και να μην περιμένουμε, τα περιμένουμε αυτά από την κεντρική εξουσία. Η τοπική αυτοδιοίκηση, η περιφέρεια θα πρέπει να καταλάβει ότι από εδώ και πέρα εμείς ως αυτοδιοίκηση, εμείς ως περιφέρεια πρέπει να δίνουμε και τέτοιες λύσεις. Και αυτός είναι ο σκοπός, άλλωστε σας μιλάω ειλικρινά, που εγώ προσωπικά πήρα την απόφαση να ξαναασχοληθώ. Γιατί όπως ξέρετε, επί μία τετραετία δεν είχα συμμετοχή στα κοινά. Πιστεύοντας ότι κάποιοι άλλοι που θα με ακολουθήσουν θα είναι καλύτεροι και θα ανταποκριθούν στις ανάγκες του τόπου μας.
Αλλά δυστυχώς είδα άλλα πράγματα και γι' αυτό επανέρχομαι στη δράση. Με όλα αυτά τα ερωτήματα και τις απαντήσεις μας δώσατε σχεδόν μια ολοκληρωμένη εικόνα του συνδυασμού σας για την αυριανή πορεία του Δήμου. Να πάμε σε πιο γενικά ερωτήματα και θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς πιστεύετε θα ενεργήσει ο Δημότης στις 18 Μαΐου σύμφωνα με την κομματική του ταυτότητα ή σύμφωνα με την αξία του Δημάρχου? Πιστεύω σε καμία περίπτωση δεν θα μπει το κόμμα στη μέση. Εγώ πιστεύω, κυρία Μίσου, ότι οι συμπολίτες μας γνωρίζουν όλους. Γνωρίζουν τον κάθε υποψήφιο δήμαρχο, γνωρίζουν ποιος είναι ο Γιώργος ο Γούλας, γνωρίζουν και τους συνεργάτες του κάθε υποψήφιου δημάρχου. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη φορά θα πριτανεύσει η λογική, θα πριτανεύσει η σοβαρότητα, θα πριτανεύσει η υπευθυνότητα. Ο κόσμος λοιπόν θα κάτσει και θα σκεφτεί για να αξιολογήσει τον κάθε υποψήφιο δήμαρχο και τους συνεργάτες του και θα ψηφίσει ανάλογα. Είμαι σίγουρος ότι σε αυτό το πράγμα έχουμε ένα προβάδισμα. Γιατί και γνώσεις έχουμε σε θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης και το ξέρει αυτό ο κόσμος, αλλά και μεγάλη θέληση για δουλειά, για σκληρή δουλειά. Και έτσι λοιπόν θα αποφασίσει σήμερα ο Δημότης και πιστεύω ότι θα μας εμπιστευτεί. Και να είστε σίγουρος ότι αν μας εμπιστευτεί, στο τέλος της πενταετίας ο κάθε πολίτης μας θα είναι υπερήφανος για την επιλογή που θα έχει κάνει, από το αποτέλεσμα που θα φέρουμε στην πενταετία που θα διανύσουμε. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στο συνδυασμό ανανέωση και δημιουργία και ιδιαίτερα σε εσάς ως υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.